Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γιατί σήμερα φιλοξενούμε μια εταιρεία ελληνική, μια εταιρεία που γεννήθηκε πρώτα στο μυαλό και την καρδιά μιας Θεσσαλονικιάς αεκίνητης και πολύ δημιουργικής γυναίκας και πλέον είναι ραγδαία αναπτυσσόμενη και έχει και φυσικά προϊόντα. Μαζί μου είναι η κυρία Ελένη Τούσιου Τριπολιτσιώτη. Καλημέρα, τι κάνετε? Μια χαρά είμαι. Και η εταιρεία Νιώτη, η οποία να πούμε ότι είναι πολύ γνωστή στη Βόρεια Ελλάδα και στη Θεσσαλονίκη, αλλά σιγά σιγά τη γνωρίζει όλη η Ελλάδα. Εμένα αυτό που μου άρεσε και σας δίνω το λόγο αμέσως, αν μου επιτρέψει τον ελληνικό, Ελένη μου, να μιλάμε στον ελληνικό, είναι ότι είναι σαν να, η κάθε κρέμα είναι σαν να είναι ένα καλάθι από βιολογικά προϊόντα που φύγονται στην ελληνική γη. Ακριβώς. Γιατί εμείς οι άνθρωποι της Νιώτης δεν έχουμε μόνο πάθος με την ομορφιά, αλλά και τη φύση. Γι' αυτό λοιπόν όλα τα προϊόντα μας έχουν σαν βάση τα βιολογικά εκχυλίσματα. Θέλω να μου πεις κάποια πράγματα για την ιστορία σου, γιατί βρήκα πολύ ενδιαφέρον το ότι από πιτσιρίκα ανακάτευες στα υλικά και το πώς μπήκες στη διαδικασία να ξεκινήσεις αυτή την εταιρεία. Πάντα είχα πάθος. Πάθος με την ομορφιά αλλά και τη φύση. Έτσι λοιπόν ανακατευόμουν πάντα, πήγαινα στην κουζίνα της μητέρας μου, έβρισκα προϊόντα, ψαχνόμουν και στο ίντερνετ. Όλα αυτά τα προϊόντα τα είδα μια φορά και λέω να τα πάω σε μια χημικό να δω τι έχω. Ναι. Όταν λοιπόν πήγα μου λέει Βρέλα να έχεις θησαυρό στα χέρια σου. Και έτσι λοιπόν αποφάσισα αφού το είχα εγώ και είχα κάνει επάνω μου όλες αυτές τις δοκιμές να τα δείξουμε και στον κόσμο. Πες μου λίγο, η πρώτη κρέμα που δημιούργησες, πώς ας πούμε μπήκε στη διαδικασία, την έδωσες στις φίλες σου, τη δοκίμασαν και σου λένε... Ναι, τη δοκίμασαν οι φίλες μου και μετά είχα κάθε εβδομάδα, έλα να κάνε μου μία κρέμα, έλα να φτιάξει μου έναν ορό. Ναι. Όλες οι φίλες μου ερχόταν στο σπίτι και μετά σιγά όλο αυτό άρχισε να γιγαντώνεται. Για να δούμε λίγο τα προϊόντα για να καταλάβουμε ακριβώς περί τίνος πρόκειται. Γιατί θέλω να πω σε αυτό το σημείο ότι είστε μια ελληνική εταιρεία 100% ελληνική. Δηλαδή και όλες οι πρώτες ύλες, καθαρά αγνά και βιολογικά προϊόντα. Καθαρά γεννήματα της ελληνικής γης, όλα. Μου έλεγες, ας πούμε, ότι την αλόη την παίρνετε από την Κρήτη. Το ελαιόλαδο ανάλογα από ποια περιοχή. Από τη Χαλκιδική, από την Εύβοια, όπου υπάρχει καλύτερο ελαιόλαδο. Οι άνθρωποι της Νιώτης ταξιδεύουν σε όλα τα μέρη της Ελλάδος για να βρουν το καλύτερο να μπουν σε αυτά τα μπουκαλάκια τα άριστα προϊόντα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μερικά από τα προϊόντα. Ας πάμε, ας πούμε, σε αυτήν την κρέμα προσώπου θρεπτική νυκτός. Την κρατάω σωστά εδώ. Λοιπόν, έχει βιολογικό λάδι ελιάς, εκχύλισμα μελιού. Βεβαίως. Η συγκεκριμένη κρέμα είναι ένα θαύμα. Είναι ένα πολύ πολύτιμο καλλιτικό για τη γυναίκα. Αναδομεί τα κύτταρα και η επιδερμίδα αλλάζει όψη. Από την πρώτη κιόλας χρήση. Εξαφανίζει τις ρητίδες. Βεβαίως. Ναι, δεν είναι λιπαρή. Εφαρμόζουμε κατευθείαν το μακιγιάζ πάνω στο πρόσωπό μας. Ναι. Όμως το πρόσωπό μας αναδομείται. Δεν μυρίζει καταπληκτικά. Έχει εκπληκτική μυρωδιά. Ναι. Σαν να μπήκα σε ένα λιβάδι αυτή τη στιγμή και να μυρίζω γύρω μου μια ανοιξιάτικη μέρα. Ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Εξαφανίζει τις ρητίδες και το πρόσωπο αναδομείται. Και έχει πολύ πλούσια και ενυδατική υφή. Πολύ πλούσια και ενυδατική υφή. Μπράβο. Γιατί επιδερμίδες ενδείκνυται? Αυτή ενδείκνυται για επιδερμίδες που είναι από 45 χρονών και πάνω, γιατί όλες οι κρέμες της Νιώτης είναι φτιαγμένες ανάλογα με την ηλικία και ανάλογα τι επιδερμίδα έχει τις ανάγκες της επιδερμίδας. Η συγκεκριμένη είναι για λίγο πιο δύσκολες επιδερμίδες και για περισσότερη ενυδάτωση. Για μένα, ας πούμε, που έχει αρχίσει σιγά σιγά και σπάει το μετωπάκι μου, μπορώ να έχω μια άλλη κρέμα, αλλά αυτή να την τοποθετώ στο σημείο που βλέπω. Έχουμε μια καταπληκτική κρέμα σύσφυξης και αντιγύρανσης, που είναι αυτή εδώ. Αυτή είναι η κρέμα που θέλουμε όλες, νομίζω, φίλες μου, η οποία περιέχει λάδι και εκχύλισμα βιολογικών φύλων ελιάς. Για πες μου για αυτή την κρέμα. Δράση, η κρέμα εξαφανίζει τις ρητίδες και αυτή από την πρώτη χρήση. Όλη την ημέρα είμαστε λαμπερές και φωτεινές, όπως όταν βγήκαμε από το σπίτι μας το πρωί, και κυρίως χαρίζει ζωντάνια. Όλο το πρόσωπό μας όλη την ημέρα έχει μία ζωντάνια. Και ξέρεις τώρα, θα πω κι εγώ κάτι, γιατί είναι και το Ελενάκι μου, είμαι κι εγώ κατά το ίμιση Θεσσαλονικιά. Οι Θεσσαλονικές είναι και δύσκολες πελάτησες, γιατί είναι κουκλάρες και καλομαθημένες. Για να ξεχώρισαν τη Νιώτη και σε αγκάλιασε αυτό το κοινό, τότε θα σε αγαπήσει όλη η Ελλάδα, Ελενάκι μου. Να το λέμε και αυτό. Πόσα χρόνια είστε? Είμαστε 4 χρόνια, αλλά έχουμε αποκτήσει φανατικό κοινό. Μόνο 4 χρόνια και είστε τόσο ραγδαία αναπτυσσόμενοι. Αυτό σημαίνει ότι έχετε πολύ καλό προϊόν. Αυτή τη βλέπεις, είναι λίγο η υφή της ακόμα πιο πλούσια. Ακριβώς. Είναι πιο πλούσια. Αχ, παιδιά, τι ωραία μυρωδιά που έχουν όλες τις κρέμες. Έχουμε κλείσει όλες τις μυρωδιές και όλα τα βότανα μέσα σε ένα μπουκάλι. Και όχι μόνο αυτό, σε όλα τα μπουκάλια. Ξέρεις τι, αυτή η ωραία μυρωδιά της κρέμας, εγώ προσωπικά το βράδυ που ποτέ δεν ξεχνάω να κάνονται μακιγιά στο πρόσωπό μου, γιατί θεωρώ ότι είναι ένα μυστικό που μας το έλεγε η γιαγιά μας και η μαμά μας, αλλά είναι το πιο σημαντικό. Εκεί που θα βάλεις την κρέμα, αν σου αρέσει η μυρωδιά της και η υφή της, νιώθεις σαν να ξεκουράζεσαι. Ακριβώς. Αυτό μου έλεγες ότι είναι ο ορός, είναι αυτός? Αυτό είναι ενυδατική για την πολύ ευαίσθητη περιοχή κάτω από τα μάτια και για το άνω χείλος.
με πλήθος βιολογικών εκκυλισμάτων, κυρίως αγκουριού και καφεΐνης, εξαφανίζει τις ρητίδες και μειώνει τους μαύρους κύκλους. Α, και έχει και αυτό το απλικατέρ, πώς μπαίνει. Όχι έτσι. Όχι, πώς το στράβωσα εγώ, για δείξτε μου. Γιατί είμαι και λίγο γκαφατζού. Για να δω. Συγγνώμη, καλέ. Ναι, με απλικατέρ, εντάξει. Λέω και εγώ, κάτι δεν έκανα σωστά. Για να δούμε, βέβαια, για να βγαίνει σωστή ποσότητα. Ναι. Εγώ τώρα έβγαλα πολύ, γιατί δεν έχω μάθει ακόμα. Από την πρώτη κιόλας και εφαρμογή. Βάζεις και εδώ. Και εδώ, κάτω από την περιοχή στα μάτια, από την πρώτη κιόλας εφαρμογή, το βλέμμα μας είναι λαμπερό και έχει μια ζωντάνια. Παιδιά, και μυρίζει υπέροχα. Αυτό το βάζεις πρωί-βράδυ πριν την κρέμα. Πρωί-βράδυ πριν από την ενυδατική, πάντα, ναι. Μου έλεγες για. Ναι, συγγνώμη. Και πριν από την ενυδατική έχουμε αυτό το καταπληκτικό όρο. Αυτό μου λέγανε ότι είναι το best seller της εταιρείας, που έρχονται και ξανάρχονται όλες και το ζητούν και όλοι. Το συγκεκριμένο όρος έχει πλήθος βιολογικών εκκυλισμάτων, αλλά και πλήθος βιταμινών, όπως η αλουρονικό οξύ και βιταμίνη Ε. Ναι. Όλα αυτά τα συστατικά διεισδύουν σε βάθος στην επιδερμίδα, φτάνουν μέχρι τις κατώτερες στιβάδες. Και έτσι ενισχύει το φυσικός μηχανισμός. Δηλαδή, ένα φυσικό lifting κάνουμε στο πρόσωπό μας. Μόνος του το κάνει η επιδερμίδα μας. Για να δω. Να σε ρωτήσω κάτι. Αυτή τη στιγμή κατάστημα έχετε στη Θεσσαλονίκη? Το κατάστημά μας βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Αναπτύσσουμε όμως ταχύτατα ένα δίκτυο καταστημάτων και ανεξάρτητων συνεργατών, αποκλειστικό στην περιοχή του, σε όλη την Ελλάδα και την Κύπρο. Θέλω όμως να πω, μιας και βλέπετε το site από κάτω, εσείς στην οθόνη σας, ότι αν θέλετε διαδικτυακά να δοκιμάσετε τα προϊόντα και να τα παραγγείλετε, μπορείτε. Που δεν έχουμε ακόμη συνεργάτες, με ένα πολύ εύκολο σύστημα στο site μας, μπαίνουν οι φίλες μας, παραγγέλνουν και σε 2-3 μέρες εργάσιμες είναι στο σπίτι του. Και μπορούν να βρουν και όλες τις πληροφορίες που χρειάζονται. Θα συνεχίσουμε μετά τις διαφημίσεις την παρουσίαση, γιατί ειδικά για την Αττική, αύριο όσες κυρίες θέλουν να έρθουν να δουν από κοντά ή να δοκιμάσουν τα προϊόντα ή να συνομιλήσουν με ειδικούς, θα μπορούν να δώσουμε πληροφορίες, έχουμε και δωράκια. Και πραγματικά λίγο θέλω να έχω χρόνο να επεξεργαστώ τα φανταστικά προϊόντα της Νιώτης. Λοιπόν, εδώ επιστρέψαμε και η αλήθεια είναι ότι η ιστορία της Νιώτης, αυτής της εταιρείας, θα μπορούσε να συμπεριλαμβάνεται στα βιβλία με τα success story των επιχειρήσεων που ξεκινούν από ένα όνειρο σε ένα μυαλό μιας δημιουργικής γυναίκας και τελικά εξελίσσονται σε μια ραγδαία ανεπτυσσόμενη επιχείρηση. Αγαπημένη μου Ελένη, εγώ λίγο κοίταζα τα προϊόντα ως γυναίκα στο διάλειμμα και με εξέπληξε και το λάδι σώματος και το λάδι για τα μαλλιά. Είναι καταπληκτικά προϊόντα. Να τα ανοίξω. Βεβαίως, βεβαίως. Για πες μου λίγο, είναι λάδι μου λέγες του σώματος που όμως δεν είναι αυτό το... Δεν είναι λιπαρό, έχει μέσα μετάξι. Έτσι λοιπόν όταν το βάζουμε στην επιδερμίδα, όλη μέρα η επιδερμίδα μας είναι μεταξένια και μοσχομυρίζει. Ούτε άρωμα δεν χρειαζόμαστε. Όλη μέρα πιάνουμε την επιδερμίδα και φυσικά δεν είναι καθόλου λιπαρό. Καθόλου λιπαρό. Όντως, γιατί να σου πω κάτι, ενώ στην αρχή φαινόταν πολύ, μια επάλυψη έκανα και κοίτα αμέσως πώς απορροφήθηκε. Είναι κατευθείαν το δέρμα μας. Πολύ ενυδατικό. Τέλειο. Κάνει και για πολύ δύσκολες περιοχές, όπως είναι οι φτέρνες μας, όπως είναι οι αγκώνες μας. Βέβαια, υπάρχει κόσμος που έχει πολύ δύσκολα σημεία. Και εγώ, ας πούμε, εμένα στο μανικιούρ δεν μου αρέσει να μου κόβουν τα πετσάκια και προσπαθώ να βάζω λίγο λαδάκι για να είναι ενυδατωμένο αυτό το σημείο. Είναι καταπληκτικό. Και αυτό είναι των μαλλιών. Και αυτό είναι το μαλλιών. Μπαίνει στις άκρες των μαλλιών μας. Ναι, κάτσε γιατί γλιστράνε τα χέρια μου τώρα. Ναι. Σε νοπά μαλλιά κάνουμε αμέσως πιστολάκι. Ναι. Κάνουμε αμέσως πιστολάκι τα μαλλιά μας και ξεχνάμε τι θα πει ψαλίδα. Τι ωραία. Δεν φριζάρουν τα μαλλιά μας ποτέ. Ούτε όμως βαραίνουν. Ούτε βαραίνουν. Κάνει και για μαλλιά που είναι λιπαρά. Δεν τα λαδώνει τα μαλλιά. Τέλεια. Λοιπόν, θέλω να πούμε και για τα προϊόντα σώματος, γαλάκτωμα σώματος, εδώ σε διάφορα αρώματα και αυτά τα προϊόντα τι είναι? Αυτό είναι το αφρόλουτρο, γιατί η Νιώτη έχει ολοκληρωμένες λύσεις και για το πρόσωπο και το σώμα, αλλά και για τα μαλλιά μας. Τέλεια. Έχουμε το αφρόλουτρο, το τζελ καθαρισμού, καλύπτουμε όλες τις ανάγκες και για το πρόσωπο και για το σώμα. Και για τα μαλλιά μας. Υπενθυμίζουμε ότι όλα τα υλικά είναι βιολογικά. Όλα. Και ελληνικά. Και ελληνικά, χωρίς χημικά, χωρίς parabens. Όλα φυσικά. Όλα τα προϊόντα που βάζουμε επάνω μας είναι φυσικά. Και εξειδικευμένα για τις ανάγκες σας και για αυτό που ακριβώς χρειάζεται η επιδερμίδα σας. Ειδικά για αύριο. Αν εσείς που είστε στην Αττική και δεν έχετε την τύχη να πάτε στη Θεσσαλονίκη να γνωρίσετε την κυρία Ελένη από κοντά και να δοκιμάσετε τα προϊόντα, θέλετε, μπορείτε να το κάνετε. Πού θα είστε? Φυσικά, όποιος θέλει να δει, να μυρίσει, να νιώσει, να μας γνωρίσει από κοντά, πάρα πολύ θα θέλαμε. Θα είμαστε στη Λεωφόρο Ποσειδώνος, στο ξενοδοχείο Ποσειδών. Τι ώρες? Από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ. Θα σας περιμένουμε να κάνουμε μαζί αυτό το ταξίδι στην ομορφιά. Βεβαίως. Και στο site μπορούν ούτως ή άλλως και να ενημερωθούν και να παραγγείλουν. Και να παραγγείλουν.
Όταν παραγγείλουν, σε 3 μέρες εργάσιμες είναι στα χέρια τους. Αν εμείς δούμε ότι υπάρχει όμως αγαπημένος συνεργάτης στην περιοχή, τον παραπέμπουμε για να έχει τον δικό του συνεργάτη της Νιώτης, της ομορφιάς. Σας ζήτησα πριν, έτσι, επειδή με συμπαθήσατε και σας συμπάθησα, να μας δώσετε το best seller προϊόν για να το δώσουμε σε 5 τηλεθεάτριες και όχι μόνο αυτό, και μια κρεμούλα. Έτσι. Τι θα δώσουμε ως δωράκι? Ωραία. Όρος με τη συσφυκτική του δράση, ναι, και μία κρέμα ενυδατική ανάλογα με την ηλικία της τηλεθεάτρης, της τυχερής. Άρα αυτός ο ορός απευθύνεται σε όλες τις επιδερμίδες. Σε όλες τις επιδερμίδες, σε όλες τις ηλικίες. Και για την πρόληψη, αλλά και την αντιμετώπιση. Βεβαίως. Ωραία. Και η κρεμούλα θα επικοινωνήσει ανάλογα η τηλεθεάτρια με την ηλικία της για να τη στείλετε αυτή που χρειάζεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Καλή επιτυχία για αύριο. Ευχαριστούμε πάρα Και πολύ. πραγματικά εύχομαι να έχει πέσει το site σας με την καλή έννοια, να έχουν επισκεφθεί τόσοι οι τηλεθεατές μας το site της Νιώτης για να ενημερωθούν, που να έχει γίνει χαμός. Καλή επιτυχία για αύριο. Ευχαριστούμε πολύ και για τα δωράκια σας.